λύρα επαγγελματικά σχεδόν 25 χρόνια. Είναι σήμερα ένας εκ των κορυφαίων μουσικών της νεότερης γενιάς. Με 19 δισκογραφίες προσωπικές και δεκάδες συμμετοχές, ο Φάνης Κουρουκλίδης παράλληλα διδάσκει λύρα και σε νέα παιδιά. Μιλάει στην κάμερα του Πόντου TV για το πάθος του για τη μουσική, τη σχέση του με τα ιερά τέρατα της παράδοσης, τις νύχτες με τον κόσμο, την κρίση αλλά και τις προοπτικές. Καλησπέρα. Γεια σου Γιώργο. Το επίθετο σου ξέρεις τι σημαίνει, Κουρουκλίδης. Κουρουκλίδης. Από πού βγαίνει. Δεν το έχω ψάξει, αλλά κανονικά δεν είναι Κουρουκλίδης. Από ό,τι ξέρω δηλαδή. Πώς είναι. Κανονικά είναι Κοτανίδης. Τώρα το Κουρουκλίδης πώς υφίσταται δεν ξέρουμε. Πώς είναι η αλλαγή του, ο παππούς το άλλαξε. Προφανώς τώρα στην ανταλλαγή έγινε αυτό. Εμείς είχαμε το 2014. Μετικήσαμε στο Άκτας, 90 χιλιόμετρα από το. Είμαστε στη Σαλτσουχαράν. Προφανώς πήγαν στα μεταλλεία, δουλέψανε και αυτοί, όπως όλος ο κόσμος. Μετά από τη Σαλτσουχαράν φύγανε και αυτά και πήγανε στο Άκτας. Από εκεί πέρα έγινε κάποιος τσέτης, από ό,τι ξέρω, ήθελε να μαγαρίσει κάποια κοπέλα. Και από ό,τι έμαθα δηλαδή έγινε το κακό στο βουνό πάνω και την επόμενη μέρα φύγανε. Αλλά ήρθαν το 2014, δεν ήρθαν στην ανταλλαγή. Ήρθαν νωρίτερα. Ναι. Παππούς... Αλλά είμαστε Κοτανίδης, δεν είμαστε Κουρουκλίδης. Βιώματα από παππούδες έχεις. Βέβαια. Φίλιρο από τη μαμά, Σάντα Κάρς, εκεί, σκληροπυρηνική. Και από τον μπαμπά, από τον Ασκό, το Πολυδέντρι Ασκού. Ήταν δύο χωριά, είναι Πολυδέντρι και ο Ασκός. Τι θυμάσαι έτσι από τα παιδικά χρόνια τους παππούδες, αν έμαθες την ποντιακή διάλεκτο από αυτούς ή αν την έμαθες αργότερα. Κοίτα, βασικά όταν ανεβαίναμε στο χωριό, όταν γυρνούσαμε μάλλον από το χωριό, ήμασταν ποντιάκια. Δηλαδή λέγαμε και ντοϊνέτε και ντεφτάς, και η γλώσσα άλλαζε. Επειδή οι γιαγιάδες και οι παππούδες μιλούσαν ποντιακά συνέχεια. Και οι φίλοι, όλοι. Και από το Φίλιρο και στον Ασκό. Λύρες πέραν και δίνανε εκεί πέρα, στα χωριά, ξέρεις, γάμους, αρκετά βιώματα. Στην οικογένεια υπήρχε κάποιος άλλος που ασχολιόταν με τη μουσική, στο ευρύτερο οικογενειακό περιβάλλον. Εκεί στο χωριό υπήρχε ένας πολύ καλός βιολιτζής που λένε ο Τυφλός που λέγανε. Υπήρχε στο Πολυδέντρι του Ασκού, ήταν περιζήτητος. Αλλά υπήρχε και ένας αστείος, ο οποίος αυτός μου έμαθε λύρα, ο Σταύρος ο Κουρουκλίδης. Από εκεί ξεκίνησα παιδάκι και μετά βέβαια πήγα στον Τάκη του Σαχινίδη. Και από τη μητέρα, από το Φίλιρο, ήταν ένας αστείος μου που έπαιζε, δηλαδή του παππού μου αδερφός που έπαιζε λύρα. Τοπικός βέβαια, αλλά καλός. Μετά έφυγε η Γερμανία. Νομίζω σε αυτή την πολύ μικρή ομάδα των πρέπει να είναι 3-4, μπορεί και πιο λίγοι, θα μας πεις τώρα, των πολύ καταξιωμένων και γνωστών λυράδων στον ποντιακό στερέωμα. Δεν το λέω εγώ, το λέει ο κόσμος. Εγώ απλά μεταφέρω αυτά που λέει ο κόσμος. Ο κόσμος ανεβάζει. Εμείς δεν τα σχολιάζουμε, απλά που ξεκινήσατε να παίζετε, και θα χρησιμοποιήσω μια φράση που μου είπε ο κοινός μας φίλος ο Αλέξης ο Παρχαρίδης. Αυτός λέει όπως έπαιζε 10 χρονών. Εντάξει, είναι κάθε υπερβολή, αλλά νομίζω ότι στέκει ως ένα πολύ μεγάλο βαθμό. Όπως έπαιζε 10 χρόνια, έτσι παίζει και τώρα. Δηλαδή ήταν ήδη σε ένα πολύ μεγάλο σημείο βελτίωσης από πολύ μικρός. Άλλοι κάνανε 10 χρόνια, ξέρω εγώ, φτάσαν στα 18, στα 20. Μου είπε και άλλα 2-3 ονόματα λιράριδο, να μην τα αναφέρω. Ένας από αυτούς όμως, δεν ξέρω αν έχω την άδειά του. Όπως έπαιζε, μου λέει 10-11 χρόνων που το θυμάμαι 12, έτσι παίζει και τώρα. Δηλαδή ήταν ήδη, ας πούμε, σε ένα επίπεδο επαγγελματικό. Κοίταξε. Και το λέω κι εγώ γιατί σε θυμάμαι από μικρό παιδάκι. Εντάξει. Από 12-13. Μια ζωή σχεδόν. Μια ζωή σχεδόν. Κοίταξε, είναι το πάθος του κάθε ανθρώπου. Εντάξει, και το ταλέντο, κακά. Και το ταλέντο, σίγουρα. Όσο και να παίζει όλη την ημέρα, σίγουρα, άμα δεν. Εγώ λέω δηλαδή καμιά φορά στους μαθητές μου, ξέρω, μάλλον στους μπαμπάδες των μαθητών μου, τα πολύ μικρά παιδάκια, ότι ξέρεις, θα τον κάνω ένα μήνα. Εκεί θα φανεί δηλαδή πόση όρεξη έχει. Γιατί τα παιδιά έχουν και άλλες επιρροές. Ναι, λίγο με τα ηλεκτρονικά, λίγο με τις μπάλες, λίγο το ένα, λίγο άλλος τα εκβοντό, άλλος καράτε, άλλος μπάλα. Και ξέρεις, λίγο ψιλοχάνεται εκεί πέρα. Έχουν έναν ενθουσιασμό, αλλά μέσα στο μήνα χάνεται. Η διάρκεια είναι το θέμα. Και λέω, μέσα στο μήνα θα φανεί. Ό,τι είναι και αυτά, συνεχίζουμε. Άμα δεν είναι αυτά, σταματάει. Άστο. Δεν χρειάζεται. Δεν μπορώ να εκμεταλλεύομαι και την περίπτωση. Εσύ όμως, αν και σχετικά μικρός, στην ηλικία που έπαιζες, στα χρόνια που έπαιζες, δεν υπήρχαν τόσο μεγάλες επιρροές και επιδράσεις στο περιβάλλον. Ούτε ηλεκτρονικά υπήρχαν. Ναι.
Μπάλα παίζαμε στα τσαμούρια και στις πέτρες τότε ακόμα. Δεν υπήρχαν τα γήπεδα αυτά τα σημερινά. Ήταν δηλαδή μονοκαλλιέργεια. Αν έπαιζες λίρα και ήσουν καλός, Κοίτα, μπάλες πέφτατε υπήρχαν πάνω. και τότε. Υπήρχαν και όχι τότε. όπως τώρα όμως. Ναι, και Eurobasket υπήρχε τότε. Ναι. Και μπάλα υπήρχε και ήταν στο Άνθος, στο ΠΑΟΚ, εγώ και οι ομάδες εδώ οι τοπικές στη Θεσσαλονίκη και απ' όλα. Αλλά εντάξει, είναι που κλείνεις. Είναι πολύ περισσότερα τα αριθμήματα. Εγώ θυμάμαι Γιώργο ότι μέχρι τα 25-26 μου φορούσα συνέχεια παντελόνια κοστούμιών, επίσημα παντελόνια. Τώρα μετά τα 27-28 άρχισα και φοράω τζιν. Δηλαδή σε όλη τη ζωή μου συνέχεια φορούσα με κουστούμια. Στα μαγαζιά. Και στο γυμνάσιο θυμάμαι, ναι, 12 χρονών ήμουν, ξεκίνησα με τον Τάκη του Παπαδόπουλου. Που είπε το Παοκάρα, το γνωστό. Λοιπόν, και θυμάμαι πήγαινα στο γυμνάσιο, από τα χαράματα δηλαδή, κατευθείαν πήγαινα στο γυμνάσιο. Και είχα και μια ιστορικό, μας έλεγε ωραίες ιστορίες εκεί πέρα και ήμουνα πρώτο τραπέζι, πρώτο θρανείο, λοιπόν, πρώτο θρανείο και κατευθείαν κοιμόμασταν. Θυμάμαι δηλαδή μια ζωή με τα επαγγελματίας δηλαδή από το γυμνάσιο. Κοίτα, ίσως είμαι ο μικρότερος επαγγελματίας στην πορεία. Στην έναρξή σου που έκανε. Ναι, γενικά στον επαγγελματισμό. Δεν έχω ακούσει κάτι τώρα. Ίσως σε λέω, μπορεί να είμαι ο μικρότερος επαγγελματίας αυτή τη στιγμή. Και ο μαζί με τον Μπάμπη τον Ιορδανίδη στο τραγούδι. Νομίζω και ο Μπάμπης ξεκίνησε 11 χρονών. Ναι, ο Μπάμπης στο τραγούδι. Στο τραγούδι. Ναι. Στη λίρα. Δεν έχω ακούσει κάποιον δηλαδή, από τη σειρά μου. Εγώ θυμάμαι δηλαδή, τον εαυτό μου μετά την εποχή Κουγιουμτσίδη, Ασλανίδη, Τάκη Ιωαννίδη, Νίκο Ιωαννίδη. Εκεί ξεπεταχτήκαμε εγώ, ο Δημητράκης ο Πιπέριδης, ο Φίλιππας ο Κεσαπίδης, ο φίλος μου και άλλα 2-3 παιδιά που ξεχνάω έτσι και αυτά. Και ο Χαλκίδης ο Στέλιος. Ο Χαλκίδης ο Στέλιος, ο Κογκαλίδης, όλοι αυτοί. Βέβαια τα παιδιά μετά κατεβήκανε ξέρω από τη Δράμα. Αλλά... Εσύ εδώ Θεσσαλονίκη και νομίζω ότι δύο πρόσωπα μπορώ να αναφέρω εγώ, ίσως και τρία. Θυμάμαι ας πούμε ότι στη λίρα σου πάνω είχες τη μορφή του Ασλανίδη, του Παναγιώτη. Ναι, μετέπειτα, ναι, έχω και ακόμα έχω θέμα. Δηλαδή, υπάρχει μια αμοιβαία εκτίμηση από ό,τι ξέρω. Κοίτα, τον Παναγιώτη το θεωρώ και τον Χρυσανθόπουλο, το θεωρώ από τους ανθρώπους που βάλανε πολλά λιθαράκια στη ζωή μου. Θυμάμαι τον Ασλανίδη που με έλεγε το πρωί στη δουλειά, ή θα μάθεις τέχνη. Το ίδιο με έλεγε και ο Χρυσανθόπουλος, ο Χρήστος. Πήγαινα στη Μακέζη εκεί πέρα, που ήσουν μικρέ στην Κορμανού, γιατί πήγα και έκανα και λίγο κομμωτής. Δηλαδή, όχι και λίγο, πήραμε το δίπλωμα και απλώς το παράτησα. Και θυμάμαι που με το έλεγε, μάθε τέχνη και άφθηνα. Έτσι και έγραψε και το τραγούδι τότε με τον Χρήστο Παπαδόπουλο. Μεγάλη επιτυχία. Μεγάλη επιτυχία. Μάθα τέχνη και άφθατο και αν πεινάς πιάζω. Με τον Ασλανίδη όμως βλέπω ότι πήρες και πάρα πολλά στοιχεία μουσικά, έτσι, στα τοξάρια, στα γεμίσματα. Ασλανίδης το θεωρώ σαν δεύτερο πατέρα μου. Επειδή ήμουν πιο κοντά, βέβαια περισσότερα χρόνια, εξελιχθήκαμε δίπλα του, ξέρω εγώ, πάντα ήταν με τον καλό λόγο, ξέρω εγώ, με τις συμβουλές του πώς να στηθείς σαν επαγγελματίας, να κοιτάς τι γίνεται με τον κόσμο, να προσέχεις τον κόσμο, μην παίζεις γρήγορα όταν βλέπεις παππούδες, μην παίζεις ξέρω εγώ, αργά όταν βλέπεις νέους, να κοιτάς, δηλαδή να έχεις παρατηρητικότητα στον κόσμο, να προσέχεις τον κόσμο. Και πολλά άλλα βέβαια, όχι... Μεγάλη βιβλιοθήκη ο Ασλανίδης, η δουλειά οπωσδήποτε, η δουλειά οπωσδήποτε έπρεπε να κάνουμε δουλειά, κοίτα μένα, ξέρω εγώ τι κάνω και βλέπεις, και άμα το κοιτάξεις και λίγο πιο σφαιρικά, θα δεις ότι ο μόνο Παναγιώτης συνταξιοδοτήθηκε για 2-3 ακόμα. Ήταν στον ΟΤΕ. Και πάρα πολύ καλός τεχνικός. Αυτό μεταδίδουμε και στα παιδιά τα δικά μας. Δηλαδή λέω στα παιδιά, ξέρω εγώ, στους μαθητές ότι ξέρεις πρέπει να έχεις μια τέχνη. Η λύρα δεν είναι επάγγελμα, είναι αγάπη, είναι καψούρα. Εντάξει, θα βγάλεις 5 φράγκα, ναι, οκ, αλλά δεν είναι μόνο αμιγώς επαγγελματικά να παίζεις. Όσο πια στην εποχή μας που τα πράγματα έχουν δυσκολέψει πάρα πολύ, έτσι είναι. Εδώ φαίνεται που λέω η μαγιά. Εδώ φαίνεται το τι έχει κάνει ο καθένας στη ζωή του. Έτσι δεν είναι. Ο Ασλανίδης βέβαια ήταν ένα μεγάλο σχολείο γιατί έκανε και κατασηματάρχης, έκανε και μεγάλα μαγαζιά, είχε ραδιόφωνο, είναι μια ολοκληρωμένη πρόκληση. 103 και 7. Ναι. Μα πήγαινα μωρό και έγραφα παλιούς δίσκους εκεί πέρα για να φορτώσω το αρχείο μου, δηλαδή να... Εσύ όμως φάνηκε ο αγαπημένος λιράρης πολλών μεγάλων τραγουδιστών. Και του Χρήστου Παπαδόπουλου ναι. και του Τάκη του με τον Χρήστο κάναμε και του Ασλανίδη. Δεν θα ξεχάσω ότι με τον Χρήσανθο δεν έγινε με δισκογραφία, αλλά εγώ θυμάμαι Μοχαπέτια, είμαι μάρτυρας. Ναι.
που ο Χρήσανθος για να παίξει Μοχαπέτη ορφάνιγα, Έπρεπε να ροφάνιγα περάσεις, δεν δεχόταν λιράρι. Έπρεπε να περάσει από φίλτρο, τουλάχιστον φίλτρο του. Το θυμάμαι αυτό. Θέλω να πω ότι αν και μικρός, τότε πιτσιρίκος, έφηβος, ήσουν αποδεκτός από ιερά τέρατα της ποντιακής μουσικής. Είμαι τυχερός που έζησα σε αυτούς τους ανθρώπους δίπλα και έμαθα, βέβαια το ήθελα κι εγώ και οι παρέες μου ήταν και μεγάλοι άνθρωποι, όπως ο Γιοπάζ. Δηλαδή ένα παιδάκι τώρα 15-16 χρονών, τι δουλειά έχει με ένα 75. Λοιπόν, κι όμως να πούμε έκανα παρέα με τον Γιοπάζ. Ή έτρεχα ξέρω στον Τζάρτιλο. Πάνε ρώτα τον Τζάρτιλο και αυτά αν μ' αγαπάει. Τι να σου πω τώρα. Είμαστε δηλαδή τόσο δεμένοι για αυτά με τους παππούδες, γιατί από τους παππούδες παίρνεις τα βιώματα και όλα αυτά και το Μουχαπέτη, έτσι. Το βασικότερο για μένα δεν είναι να πάει ένας πιτσιρικάς και να παίξει, ξέρω, που λέμε παπάδες πάνω στο μπατάρι. Το θέμα είναι τι κάνει στο Μουχαπέτη. Εκεί που θα είναι 5 άνθρωποι, πώς θα νιώσουν αυτοί. Τι καταλαβαίνεις από αυτό το πράγμα που γίνεται. Αυτό είναι η ουσία για μένα. Εδώ νομίζω προσεγγίζεις ένα πολύ σοβαρό θέμα που οι λιράριδες σήμερα πάρα πολύ καλή τεχνικά. Έχουμε γίνει λίγο lifestyle, Όχι, δεν θεωρώ ότι κάτι είναι κακό με το ζόρι. Απλά λέω ότι εσύ για να φτάσεις εδώ έχεις περάσει διαπυρώσεις και σιδήρου, έχεις κάνει δηλαδή Μοχαπέτη με το Χρήσανθο. Πάρα πολλά. Με Χρήσανθο και όλα αυτά. Παλαπουίκ, όλους, δεν υπάρχει άλλο. Από την άλλη όμως Τρέχαμε όμως, Γιώργο. Έχεις όμως και μια ατελείωτη δισκογραφία παρά το νεαρό της ηλικίας σου. Δηλαδή αυτό λειτουργεί παράλληλα, θέλω να πω, δισκογραφία. Αυτό που λέγεται πατάρι λαϊκά. Αλλά να μπορεί να στέκεσαι και με ένα Τσάρτιλο και με ένα Γιοπάζι και Παλαπούκι, οι οποίοι ήταν ας πούμε οι άρχοντες του τραπεζιού, ο καθένας στον τομέα του και στο είδος του. Έτσι, σίγουρα, δεν μπορείς να κάτσεις κανείς με τον Τσάρτιλο να παίξεις. Σίγουρα. Ή με τον Γιοπάζι ή με τον Παλαπούκι, ξέρω εγώ. Κοίταξε, όλα θέλουν ή με τον Στοφόρο. Όλα θέλουν δουλειά. Δεν σημαίνει ότι. Ή με τον Τάκη του Σαχινίδη, που ήταν ένας πολύ μεγάλο δάσκαλος. Έμαθαν πάρα πολλά παιδιά κοντά. Μόνο. Θεωρώ ότι ο Τάκης είναι ο δάσκαλος του δασκάλου και έτσι θα τον αποκαλώ πάντα. Και δεν έδειξε μόνο εμένα. Έδειξε τον Χρήστο Χρυσανθόπουλο. Ξέρω εγώ και κάποια πράγματα και στο Γιωργούλη του Κουγιουμτζίδη, επειδή ήταν και φίλοι. Έτσι, έχει ένα τεράστιο αρχείο το οποίο εν μέρει κάποια πράγματα τα έχει βγάλει από τα χέρια του. Έτσι, και τα έχει διδάξει σε εμάς. Έχουμε ακούσει εμείς από αυτά. Λοιπόν, έχει βγάλει πολλά παιδιά, αξιόλογα. Τσαχουρίδης, εγώ, Πιπερίδης, εγώ ένα κακάρο παιδιά. Δεν είναι δηλαδή. Και πιστεύω ότι η γενιά μου κουράστηκε πάρα πολύ στη λύρα. Πάρα πολύ. Και μάθαμε από αυτόν τον άνθρωπο. Δηλαδή τα βιώματα κατευθείαν στα μετέδι, γιατί έλεγε εγώ, αυτός ο σκοπός είναι κρόμνη. Αυτός ο σκοπός είναι τραπεζούντα. Μας μάθαινε παράλληλα το τι είναι του καθένα. Κατάλαβες. Είχες και τον Ασλανίδη από πίσω, πρόκειται αυτό είναι κρομέτικο. Έτσι θα το παίζεις. Αυτό είναι καρσλίδικο. Το ιδιαίτερο χρώμα της κάθε περιοχής. Έτσι. Αυτή είπες τώρα μια φράση κλειδί ότι κουράστηκε η γενιά η δικιά σας. Σήμερα λίγο διαφορετικά. Βέβαια έχουν εξελιχθεί οι τεχνικές, υπάρχουν κοινότητες, πολύ μεγάλοι δάσκαλοι όπως πάλι ο Τζίζο Μιχάλης και άλλοι, και όλοι περίπου δουλεύουμε νότες. Αλλά το θέμα είναι το πάθος, αυτό που είπες πριν. Άκου να σου πω, το πάθος και το μεράκι. Ακούς συνεχώς ότι η μουσική δεν έχει πατρίδα και κάτι τέτοια. Η ίδια η ΛΑ, όπως λέμε στα χέρια των χρωματικών που κουρδίζουμε, η ίδια η ΛΑ, η 440 που λέμε, δεν είναι η ίδια ΛΑ με την ποντιακή ΛΑ. Κατάλαβες. Δεν μπορεί το βιμπράντο του βιολιού να γίνει τρέμουλο της λύρας. Εντάξει, η λύρα έχει ένα ατού το οποίο είναι το τρέμουλο. Και τι λέει, ότι ξέρεις όταν παίζω με τρέμουλο και αυτό το πράγμα μπορεί να χορέψει και χωρίς νταούλι ένας ολόκληρος στόλος, ένας ολόκληρος λαός, ένα ολόκληρο χωριό. Καταλάβες. Εντάξει. Μην τα μεταφέρουν ότι υπήρχε νταούλι και έπαιζε. Δεν υπήρχαν μηχανήματα στον πόντο. Δηλαδή μέσα στα κρομέτικα ξέρω να βάλω ένα θέμα το οποίο είναι δυτικό. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Έτσι τουλάχιστον μας το μάθανε, έτσι. Και θα μου πεις, θα σταματήσουμε εκεί πέρα. Όχι, δεν θα σταματήσουμε. Θα κοιτάξει να κάνει όπως ο Γόγος. Γιατί ο Γόγος πήρε μια λύρα η οποία έπαιζε τόσο ταπεινά, πολύ απλά και την έκανε όλα αυτά τα σχέδια που παίζουμε μέχρι σήμερα. Και παίζουμε αυτή τη στιγμή Γόγο. Γι' αυτό το λέμε το δάσκαλο. Αλλά ο Γόγος έβαλε δυτικά πράγματα, έτσι. Έβαλε κάποιες παινιές. Ναι. Κάποιες παινιές. Έτσι, τα άλλα όμως, όλα τα θέματα και τα σχήματα που έκανε, όλα ήταν λυρίστικα. Δεν ήταν, ξέρω εγώ, από μπουζούκι ή από οτιδήποτε. Όταν έπαιζε ποντιακά, έπαιζε ποντιακά. Άμα ήθελε να παίξει ζεμπέκικα, έπαιζε ζεμπέκικα. Κατάλαβες, αλλά ήταν κατά ανάγκη. Γιατί δεν υπήρχαν ούτε μπουζούκια τότε, ούτε κλαρίνα, ούτε βιολιά, ούτε τίποτα. Γι' αυτό έπαιζε και στα μαγαζιά και έπαιζε όλα αυτά που έπαιζε. Κατά ανάγκη. Γιατί είχε πελάσει που ζητούσαν και ένα σαραγκατσάνικο, ένα υπηρώτικο και τα έπαιζε. Ναι, επειδή μπήκες έτσι φορτσάτου σε αυτό το θέμα, μια που το έθιξες,
το συζητήσουμε λίγο περαιτέρω. Αυτή η συζήτηση, ξέρεις, έχει ξεκινήσει εδώ και μερικά χρόνια. Βασικά, όχι μερικά χρόνια, είναι παλιά συζήτηση. Από την εποχή του Γόγου και πιο παλιά. Και βλέπεις ότι αναπεριόδους έρχεται. Και πάντοτε υπάρχουν οι πρωταγωνιστές, οι οποίοι με το όνομά τους καθορίζουν και την πορεία των πραγμάτων, έτσι, είναι και το ταλέντο τους. Ως ένα σημείο, αρκεί να το αποφασίσει ο λαός. Εντάξει, ο λαός, θα μου επιτρέψεις να πω ότι ο κόσμος ο ποντιακός δεν είναι αυτός που ήταν το 1930, 1940, 1960. Σίγουρα. Είναι πλέον ένας κόσμος πολύ διαφορετικός. Ένας πόντιος μπορεί να έχει 2 και 3 καταγωγές. Από πατέρα, από μάνα, από παππού. Να ζει σε μια πόλη 5 εκατομμυρίων. Πιο εξυγχρονισμένος, πιο. Σε μια πόλη 5 εκατομμυρίων να ακούει άλλα 1500 πράγματα την ημέρα. Δεν είναι ο πόντιος του 50 του Κυλκής. Έτσι. Που ήξερε μόνο λίρα και μόνο, ξέρω εγώ, την παράδοση του τόπου του, ούτε καν του υπόλοιπου πόντου. Μόνο του χωριού του. Εγώ πάντως θα το λέω και θα το λέω μέχρι να κλείσω τα ματάκια μου ότι ο κόσμος αποφασίζει ποιο κομμάτι θα αφαιθεί στον χρόνο. Να σου πω κάτι. Έφυγε στην ξενιτεία. Τσακαλίδης. Δεν παίζεται αυτό το κομμάτι σήμερα. Φυσικά. Μετά από 20-30 χρόνια δεν θα είναι παράδοση αυτό το κομμάτι. Θα είναι. Και είναι. Ήδη έχει κλείσει 30-35 χρόνια. Λοιπόν, εξές Ντόνι Σιμογκονή, Τσανάκαλης. Λοιπόν, δεν είναι παράδοση αυτό το κομμάτι που παίζεται 35 χρόνια. Τι τα αφαιρούμε αυτά. Για ποιο λόγο. Η μάνα έγκυο νερό δεν είναι παράδοση. Που όποιον και να ρωτήσει στην Ελλάδα και αυτά και πει ποντιακά, σου πει η μάνα έγκυο νερό. Δεν σου πει άλλο κομμάτι. Είναι λίγο αντιφατικό αυτό που μου λες τώρα. Γιατί. Από τη μία μου έλεγες πριν ότι η νότα η ποντιακή έχει την ταυτότητά της. Ναι, όμως αυτά είναι ποντιακά. Και άλλος μπορεί, εγώ τώρα να κάνω το συνήγορο του διαβόλου, έτσι. Ναι. Γιατί εγώ δεν έχω άποψη ως αυτός που κάνει τη συνέντευξη. Εμείς είμαστε αυτοί που παίρνουμε τη συνέντευξη. Έτσι. Μπορεί να σου πει κάποιος ότι και αυτά είναι νεότερα τραγούδια τα οποία δεν είναι ακριβώς πάνω στο ποντιακό, στο ηχόχρωμα και αυτό που ξέραμε πριν. Αυτά που γίνανε την δεκαετία του 70 και μετά. Να σε ρωτήσω κάτι. Όταν κάει και το Τσάμπαση βγάλανε ένα τραγούδι. Δεν παίζεται μέχρι σήμερα. Και τι λέει μετά ο στίχος. Κάει και το Τσάμπαση και μετά τι λέει. Ένα και μαναχώρηση είσαι και εσύ παναμιέσνε. Καμιά σχέση με το Τσάμπαση. Έτσι δεν έμεινε αυτό. Κάνει και το Τσάμπαση. Το τραγούδισε μετά όλοι οι δικοί μας οι καλλιτέχνες και μετά ο Στέλιος Κατατήρης που είναι ορτουλής, ξέρω εγώ. Και όλοι αυτοί. Τι είναι δηλαδή ο κόσμος το αγάπησε αυτό. Ο κόσμος το έκανε. Αυτό λέω ότι δηλαδή και η μάνα έκρυο νερό και όλα αυτά τα κομμάτια ξέρω, που αγαπιούνται και έχουν μείνει και έχουν ριζώσει τα προγράμματά μας, αυτά ο κόσμος αποφασίζει να τα κρατήσει. Άρα με την ίδια λογική, ο κόσμος τα ζητάει αυτά. Με την ίδια λογική, αν ένα κομμάτι το οποίο έχει μια μεξικάνικη επιρροή, χρησιμοποιώ τη λέξη που είπες και το αγαπήσει ο κόσμος. Άρα εδώ ερχόμαστε σε ένα διέξοδο. Γιατί πριν είπες κάτι άλλο, τώρα το βλέπουμε διαφορετικά. Όχι, δεν αλλάζω αυτό που λέω. Δεν αλλάζω αυτό που λέω. Η μεξικάνικη μουσική θα την καταλάβει κάποιος. Δεν είναι δηλαδή. Δεν μπορεί να ξεφύγει δηλαδή από το χρώμα. Εντάξει. Τώρα, εγώ άμα παίξω μεξικάνικα, δεν θα καταλάβει κάποιο μουσικό και θα του διαδώσει ότι ξέρει ότι είναι μεξικάνικο. Αν τον μπολιάσει όμως. Τον μπολιάσω πώς, με ποιο τρόπο. Αν βάλει στοιχεία από μια ξένη μουσική παράδοση στα ποντιακά. Μπορεί να μπολιάσει που γίνονται δηλαδή κατά καιρούς πάρα πολλά τέτοια. Μόνο αν έχει βιώματα και δεν μπορεί να καταλάβει κάποιο το τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Για να είσαι πολύ μεγάλο μάστορα. Ναι, πρέπει να είσαι μεγάλο μάστορα και να έχει περάσει από όλα αυτά που είπαμε. Τραπέζια, πατάρια, ξέρω εγώ, όλα αυτά στούντια. Ποιο θα το καταλάβει. Ποιος το καταλάβει. Αν εσύ σε ένα σκοπό ποντιακό πάρει και ενσωματώσει μέσα πολύ έξυπνα. Ναι. Πολύ έξυπνα. Πώ θα το καταλάβουν νομίζεις. Μια ξένη μουσική παράδοση πάρει 2-3 πραγματάκια, χρώματα έτσι και τα βάλει μέσα εσύ και τα. Τα κάνει όμως ποντιακά. Εγώ είπα τη λέξη μπόλιασμα. Να βάζει λίγο το τρέμουλο, να βάλει αυτά. Κοίταξε, όσοι συνήθως κάνουν τέτοια, αλλά όχι ολοκληρά κομμάτια, έχουμε επιρροές. Έτσι, όλοι έχουμε. Και εγώ είχα επιρροές και ο Μπάμπης, και ο Μαρτζής, και ο Τσανάκαλης, και όλοι έχουμε επιρροές από αυτό το πράγμα. Παίρνουμε κάποια πράγματα, αλλά δεν το κάνουμε το μεξικάνικο που είπαμε, ή το ισπανικό, ή το οτιδήποτε. Πάντως, έχει το χρώμα, δηλαδή έχει το στίγμα. Που είναι και η προσωπική μου άποψη, τώρα να κάνω χρήση της προσωπικής μου άποψης. Αυτοί που ήταν στον Πόντο οι προγονείς μας, αυτοί ειδικά που μεγαλώνανε στα οροπέδια, στα βουνά, αναπαρήγαγαν τον εαυτό τους σε σχέση με το φυσικό περιβάλλον. Δηλαδή μιμούνταν τα πουλιά, μιμούνταν τα ζώα. Βλέπεις, ας πούμε, στη Ματσούκα ακούμε πάρα πολλά μουσικά ρινίσματα που έχουν να κάνουν, μοιάζουν όπως με τα ζώα, έτσι, με τα πρόβατα και τα κατσία κτλ. Σήμερα τι θα άρα δεν μπορείς να αναπαραχθείς μουσικά όταν πρώτον δεν υπάρχει το περιβάλλον αυτό. Είσαι σε μια μεγάλη κοινωνία, μια Χουάν.
χιλιάδες, εκατομμύρια άνθρωποι όλη την ημέρα ακούνε 1000 πράγματα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να Και έχεις μια, βλέπουμε και 1000 πράγματα. να έχεις μια καθαρότητα εντός εισαγωγικών Σίγουρα. ήχων. Σίγουρα. Και μετά Κάποια μπαίνει το στιγμή- άλλο ερώτημα. Ο πόντος τελείωσε το 23 ή εμείς σήμερα δεν είμαστε πόντοι? Γιατί αυτό έχω ρωτήσει εγώ σε πολλούς ανθρώπους. Εγώ δέχομαι την συνέχεια, απλά να θυμίζει και πόντο λίγο. Δεν μπορεί να Αυτό μην δεν θυμίζει, λέμε. δεν μπορεί να μην Αυτό δεν θυμίζει λέμε. πόντο τελείως. Αυτό δεν λέω τόση ώρα. Δεν θα πει Γιώργο. κανείς κάτι κάποιον, έναν λιράρι ο οποίος προσπαθεί και είναι πολύ μεγάλος μάστορας να το πάει λίγο μπροστά, αλλά να μην το πάει τόσο μπροστά ώστε να ξεχάσουμε τι ήταν πριν. Άμα ξεχάσουμε τι ήταν πριν, νομίζω ότι χάσαμε. Κοίτα, επιμένω και λέω ότι αν θέλουμε και δεν έχουμε αυτές τις επιρροές, τις κακές επιρροές, και αυτά μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Δηλαδή μπορούμε να διονύσουμε αυτό που έκανε ο Πατριάρχης και όλοι αυτοί, ξέρω εγώ, μάλλον εξ αυτών, όπως ο Κουγιουμτζίδης, ο Ασλανίδης και όλοι αυτοί, ξέρω εγώ, αυτή την πρίκα που μας αφήσανε. Αρκεί θέλει να μην μάθουμε τον εύκολο τον τρόπο. Εντάξει, πρέπει να κάτσουμε και να μελετήσουμε. Δεν είναι, ξέρω εγώ, να Πάντως πάμε. Φάνη, εσύ έχεις κάνει πάρα πολλά τραγούδια. Κοίταξε. Έχεις κάνει δισκογραφικά, έχω ίσως παίξει και εκατοντάδες. Ναι, έχω παίξει γύρω στα. Και σε εποχές που υπήρχαν βινίλια, όχι Ναι, τώρα που δεν υπάρχει βινίλια. τίποτα. Βινίλια. Πάλι είναι αυτό όμως, είναι οι παρέες. Δηλαδή ήταν ο Παπαδόπουλος που δεν μπορούσε, ξέρω, να κάνει οτιδήποτε. Ξέρω, ο Παπαδόπουλος, άμα δεν ήταν ποντιακό ή άμα δεν είχε το χρώμα και αυτά, δεν θα το έλεγε. Δεν υπήρχε. Υπήρχε ο Παυλίδης, ο Χρήσανθος. Δηλαδή υπήρχαν τα χαλινά. Ναι. Δεν σε αφήναν έτσι. Κατάλαβες. Τώρα λίγο αυτή η τέτοια έμειναν στο Παπαδόπουλο και άλλοι 2-3 τραγουδιστές που λίγο ψιλοκρατάνε λίγο το τέτοιο. Έσπασε λίγο αυτή η ζυγαριά. Και από τη στιγμή που έφυγε ο Χρήστος, έσπασε πιο πολύ. Εκείνος ήταν τουλάχιστον ο πρώτος που κατευθείαν, δηλαδή, με τον τρόπο του έβαζε το χέρι για αυτό που έπρεπε να σε βάλει. Να σε πει για αυτό που ακούει ο λαός. Ότι ξέρεις, μικρέ, δεν ήταν ωραίο αυτό που έπαιξες ή αυτό που έκανες. Ή αυτή τη φαντασία, ξέρω, που έκανες. Έτσι πιστεύω τουλάχιστον. Τώρα, επιρροές υπάρχουν πάρα πολλές. Πιστεύω παίζουμε ένα ρόλο βασικό. Επηρεάζουν τα παιδιά. Καλό είναι όλοι μας να είμαστε λίγο σοβαροί, όταν ανεβαίνουμε στα πατάρια να είμαστε σεμνοί, έτσι πως πρέπει να είμαστε. Γιατί τα παιδιά παίρνουν, είναι φωτογραφικές με σφουγγάρια. Παίρνουν. Άμα βάλω σκουλαρίκι αυτά, θα είναι ο άλλος θα βάλει σκουλαρίκι. Άμα κάνω τατουάζ, θα κάνουν τατουάζ. Ή οτιδήποτε, ξέρω. Άμα βγω έτσι με το τζιν, με το σκισμένο τζιν και αυτά, θα βγει και αυτός. Έτσι είναι. Όλα αυτά επηρεάζουν. Και βέβαια η μουσική μας, το βασικότερο, δηλαδή αυτό που παράγουμε, να είναι έτσι πως πρέπει να είναι. Είμαι κάθετος σε αυτό. Θεωρείς από εκείνους τους λιράριδες που είναι πρότυπο, με την έννοια και τη θετική και την αρνητική. Έτσι. Δηλαδή, αν είσαι θετικό πρότυπο, αυτό το προσλαμβάνουν οι νεότεροι, αυτοί που είναι τώρα 14, 17, 18, 19, και το αντίστοιχο. Έτσι. Είναι λοιπόν η έννοια της ευθύνης εδώ. Βέβαια. Εδώ λοιπόν θέλουμε να σταθούμε στην έννοια της ευθύνης. Εσείς είστε μια ενδιάμεση γενιά, δηλαδή Είναι αυτό που είπα πριν. είστε νέοι πολλοί, αλλά έτσι πως ήρθαν τα πράγματα λόγω του ταλέντου, λόγω των εμπειριών και των βιωμάτων, εσείς τώρα θα τραβήξετε το κάρο και το κουπί. Ναι. Δηλαδή τώρα να είναι 10 ας πούμε λιράριδες, καταλαβαίνεις ποιους εννοώ, αν δεν μπορούμε να πούμε και τα ονόματα, που είναι στην προμετωπίδα αυτής της κατάστασης, είναι μεταξύ 35 και 50. Εγώ εκεί βλέπω. Λες. Είναι 10 λιράριδες οι οποίοι είναι Έχουμε ευθύνες, πολύ σοβαρές ευθύνες. στην πηξίδα πάνω. Είναι στην αυτό που έλεγα πυραμίδα. προηγουμένως. Το πώς ντύνεσαι, το πώς ντύνεσαι, μετά το σφουγγάρι και η νεολαία βλέπει και κάνει. Και μετά και τα μαθήματα που κάνουμε, ξέρω εγώ, όλοι οι λιράδες οι περισσότεροι, ξέρω εγώ, που μαθαίνουμε στα παιδιά, το τι μεταδίδεις. Ένας γονέας ο οποίος θα ερχόταν να σου φέρει το παιδί του Ναι, να μάθει. Και καταλάβαινες ότι ο γονέας αυτός προσπαθεί, ανεξάρτητα αν το παιδί του είναι πολύ καλό ή δεν είναι, ή μέτριο, δεν έχει σημασία, να το φέρει, να το μάθεις με αποκλειστικό στόχο να βγάλει ένα μεροκάμα του. Δηλαδή να είναι 100% ο στόχος το χρήμα. Δηλαδή δεν μας ενδιαφέρει αν το παιδί μας παίζει καλά ή όχι, να το μάθεις γιατί θέλω σε ένα χρόνο να βγάζει μεροκάμα. άσχετα το αν κάνουμε συνέντευξη αυτά, εσύ που με ξέρεις τόσα χρόνια, τι πιστεύεις θα έβγαινε από το στόμα μου. Δεν μπορώ να απαντήσω εγώ για Τι σένα. πιστεύεις Εγώ ότι θα ξέρω. έβγαινε από το στόμα μου. Είναι δική μου γνώμη, αλλά Λοιπόν, το πρώτο πράγμα που λέω είναι όταν θα κάνεις τη δουλειά σου, τη ζωή σου, δηλαδή θα γίνεις γιατρός, θα γίνεις μηχανικός, θα γίνεις σουβατζής, θα γίνεις μετά οτιδήποτε και αυτά, και μετά θα έχεις για δεύτερο επάγγελμα αυτό που αγαπάς. Ποιο είναι αυτό που αγαπάς? Το βιολί. Το βιολί, αγόρι μου. Η λύρα. Το μπουζούκι, ό,τι θέλεις. Οπότε θα έχεις το κυμπαριλίκι, το λέω εγώ. Εντάξει, αυτό είναι κυμπαριλίκι. Αυτό που γίνεται πολλές φορές, το βλέπουμε και στην μπάλα, στα αθλήματα,
γιατί δεν παίζει ο δικός μου γιος. Ναι, ναι. Πήγε ο δικός μου γιος σε μένα στην μπάλα. Αισθάνθηκα πολύ άσχημα όταν το βλέπω από άλλους γονείς αυτό. Που έχω παίξει μπάλα. Και ήξερα ότι ο δικός μου δεν είναι τόσο, ας πούμε, έχει άλλα προτερήματα Ναι, αλλού. σίγουρα. Το βλέπεις το παιδί. Το καταλαβαίνεις αν κάποιος πάει. Είναι δεν πάει. δυνατόν πιέζει το παιδάκι, ας πούμε, και να του βάσει αυτή την πίεση. Ή πολλοί είναι αυτό που λες τώρα πίεση. Φέρνουν τα παιδιά τους, ξέρω εγώ, σαν και καλά να μάθουν λύρα. Γιατί δεν μάθανε αυτοί, ναι, γιατί. Ξέρεις, είναι το τέτοιο. Λέω ρε παιδιά, αφού βλέπετε ότι και εκεί έχω βάλει το όριο, λέω 1 μήνας. Αν θα δείξει εκεί πέρα στο μήνα και αυτά ότι θα παίξει ή δεν θα παίξει. Τελείωσε. Έτσι, δηλαδή, ενώ θα μπορούσες Φάνη να κάνεις το αντίθετο. Ναι, για να δεν παίρνεις βαριέσαι. για να παίρνεις το μηνιάτικο, Ναι. άστο να. Κοίταξε, εγώ δεν είχα ποτέ πολλά παιδιά. Κάνω σχεδόν 10 χρόνια δηλαδή υπό τη στέγη των συλλόγων της Ηλιούπολης και της Νικόπολης. Κάνω 10 χρόνια μαθήματα και αυτό ήμουν πολύ αναποφάσιστος για να το κάνω. Φοβόμουν, ξέρεις, έλεγα τώρα τι θα δείξω τα παιδιά και ο Σασκαλίδης με παρότεινε να κάνουμε γι' αυτά και είχαμε συνεργαστεί τότε. Και μετά κολλήσαμε και τον Ασλανή στην Απόλλων σχολή, όπως την αποκαλούμε. Γιατί υπήρχε ευθύνη. Τι θα δείξω εγώ στα παιδιά. Και τσουκουτσουκου, ξέρεις, όταν είχα δείξει το πρώτο παιδί, έτρεμα πιο πολύ από το πρώτο παιδί. Γιατί είναι η ευθύνη μεγάλη. Είναι ευθύνη. Αυτό είναι. Και πιστεύω ότι έχουμε πολύ μεγάλη ευθύνη στο θέμα αυτό. Τι θα δείξουμε, τι θα κάνουμε. Την ποντιακή μουσική πώς τη βλέπεις, γιατί αυτή είναι μια συνηθισμένη ερώτηση. Αλλά εγώ την πάω λίγο παρακάτω. Άλλος το βλέπει το ποτήρι μισογεμάτο, άλλος το βλέπει άδειο, μισοάδειο. Αν το δούμε από την πρώτη πλευρά, ποτέ δεν είχαμε τόσους πολλούς καλούς λιράριδες. Δηλαδή σε πλήθος. Είχαμε, ξέρω εγώ, 5, με τον αρχηγό τον έναν και άλλους 4. Έτσι. Ναι, δεν υπήρχαν και τότε σχολές όμως. Ναι, τώρα θέλω να πω ότι είναι χιλιάδες οι λιράριδες. Αναγκαστικά θα είναι και δεκάδες οι πολύ καλοί, εκατοντάδες οι καλοί. Έτσι, όταν είναι μεγάλο το πλήθος. Αυτό βοηθάει. Ή είναι πρόβλημα. Όχι, νομίζω βοηθάει. Εντάξει. Τώρα αυτοί που μπορεί να απορροφηθεί αυτός ο κόσμος. Δεν νομίζω να μπορεί να απορροφηθεί. Γι' αυτό βλέπεις δηλαδή και αυτό το ξέσπασμα που έλεγα προηγουμένως στα μπαράκια, ξέρω εγώ, με ένα αρμόνιο και με τέμπα, ξέρω εγώ, πάνε, παίζουν λίρα. Καλά κάνουν τα παιδιά, εντάξει, αλλά απλώς λέω πάντα ότι προσέξτε πού πάτε και πού παίζετε. Εντάξει. Καλύτερα να είναι, ξέρω εγώ, ένα μαγαζί με ανοιχτά τα φώτα και ας είναι ό,τι θέλει, ρε παιδί μου, που λέει ο λόγος. Αυτά, καφενείο, ξέρω εγώ, οτιδήποτε, παρά να είναι, ξέρω εγώ, κάτι κλειστά και αυτά με γυναίκες και αυτά που βλέπω τώρα τελευταία, να πούμε. Τα τελευταία χρόνια μάλλον. Αυτό εμένα λίγο με κάνει, λίγο με ταράζει. Και πιστεύω και άλλους συναδέλφους μου. Δηλαδή, πάντως θα μπορούσε να πει κάποιος ότι υπάρχουν τόσο πολλοί λιράριδες και παιδιά που τραγουδάνε. Αν και πιστεύω ότι στη λύρα είμαστε πιο καλοί από ό,τι στο τραγούδι, γιατί η γλώσσα είναι δύσκολη. Έχει μωρέ, έχει παιδάκια, έχει. Έχουμε δυσκολία στη γλώσσα, Φάνη, το ξέρεις. Ναι. Έχουμε μεγάλη δυσκολία. Γιατί δεν μιλάνε στο σπίτι. Δεν μιλάνε στο σπίτι, δεν υπάρχει σχολείο. Γιατί ακόμα και εμείς που υποτίθεται ξέρουμε 5 ποντιακά, πάντοτε πρέπει να διορθωνόμαστε, γιατί πάντα κάνουμε λάθη. Ναι, δεν είμαστε, έτσι. Η γλώσσα είναι πιο δύσκολη ιστορία. Και στην προφορά και στον τονισμό. Στη λύρα είναι τα πράγματα πιο. Επειδή είναι μουσική. Πιο απλά τα πράγματα. Ναι. Επειδή είναι μουσική. Πώς μπορεί να προχωρήσει μουσική ενός κομματιού, ενός λαού, ο οποίος δεν είναι στον τόπο του, είναι σε ένα άλλο τόπο ο οποίος ζει εδώ 100 χρόνια, 90 χρόνια, και να παίζει τώρα και να λέει, ας πούμε, για κάποια πράγματα, να λέει τώρα για Τραπεζούντα, για Κερασούντα, για Αργυρούπολη, για Σάντα Κρόμνη, που δεν τα βλέπει, ναι. Που δεν τα ζει. Είναι ένα θέμα αυτό, γιατί ζούμε άλλα προβλήματα, δεν έχουμε τα προβλήματα που είχαν οι δικοί μας. Απλώς έχει μείνει στην παράδοση αυτό, λέμε. Αυτό είναι το παραδοσιακό που το φέραμε ξέρω, εκεί πέρα και το αφήνουμε έτσι ή το παίζουμε έτσι, δεν το αλλοιώνουμε και το αφήνουμε έτσι όπως έχει. Αλλά ποντιακό χωρίς πόντο μπορεί να υπάρχει, Φάνη. Δηλαδή είναι μια μήτρα που βγήκε. Η γη αυτή έβγαλε αυτή τη μουσική, αυτό το όργανο, δεν υπάρχει πουθενά άλλου. Επειδή βλέπουμε κάτι τοξωτά, έχεις δει φαντάζομαι και εσύ, βλέπεις τοξωτά από την Κεντρική Ασία, από τη Μέση Ανατολή. Μιλάμε για το όργανο του Κωνσταντίνου, τη λύρα μας. Πες μου, εάν αυτό το τρέμουλο και αυτός ο ήχος, ας πούμε στο ρυθμό της σέρα, του περίχου χορού, πες μου αν έχεις ακούσει οπουδήποτε αλλού αυτή τη μελωδική γραμμή. Όχι. Εγώ έχω ρωτήσει όλους τους συνάδελφους που έχω ρωτήσει. Όχι. Δεν υπάρχει. Είναι μοναδικός ήχος. Δεν μοιάζει με κανέναν νομίζω. Ναι. Μόνο στα ομάλ εκεί πέρα οι Κούρδοι έχουν κάποια
Εντάξει, εκεί μπορεί να κοινά υπάρχουν και αυτά, ομάδες και οικογένειες. Αλλά στη Σέρα αυτό το πράγμα δεν υπάρχει. Το τρομακτό Και δεν στο υπάρχει τίκ κανένα. αυτό, το τρομακτό του τίκ στη Σέρα. Τουλάχιστον εγώ δεν έχω ακούσει έτσι. Ναι. Δεν έχω ακούσει κάτι. Είναι κάτι μοναδικό παγκοσμίως. Πραγματικά. Αυτό βγαίνει όμως μέσα από τη μήτρα της γης, μέσα από την ιστορία. Το να πούμε ότι εμείς σήμερα ναι, μεν συνεχίζουμε, έτσι πρέπει να κάνουμε. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε. Δεν γίνεται. Η ζωή τα φέρνει έτσι. Γιώργο, Ποιο θα είναι αυτό το ιδιαίτερο στοιχείο που θα μας καθορίζει ως ποντίους? Θα λέμε ναι, αυτό είναι κάτι καινούργιο, αλλά είναι ποντιακό. δυσκολεύομαι να σας απαντήσω γιατί. Γιατί αυτό είναι το ζήτημα. Κανείς Ναι. δεν αρνείται σοβαρά την εξέλιξη. Ναι, Την αλλά- ταυτότητα όμως πώς θα κρατήσουμε? Ναι, την ταυτότητα. Βλέπω όμως ένα καλό στοιχείο ότι τα παιδιά όσο πάει δηλαδή γυρνάνε στα βαθιά, δηλαδή στην Ψάχνουν. παράδοση. Ψάχνουν. Ψάχνουν. Ξεκινάνε από τους φοιτητές, μου αρέσει αυτό το πράγμα. Από τους μαθητές, και ας μην ξέρω εγώ, είναι φοιτητές ή οτιδήποτε και αυτά που έρχονται και μαθαίνουν λύρα. Μιλάμε ξέρω, εγώ, για τον Πατριάρχη, μιλάμε για τον Σταύρη, για τους πιο παλιούς, ό,τι έχουμε από τα αρχεία. Από τα αρχεία της Μελιέ ξέρω, εγώ, που Ναι. βρέθηκαν και όλα αυτά. Και ψάχνουν τα παιδιά. Τώρα εύχομαι, επειδή είναι λίγο δύσκολη η γλώσσα μας, εύχομαι να διατηρηθεί ή έστω ρε παιδί μου να υπάρξουν κάποια σχολεία στους συλλόγους μέσα τα οποία θα διδάξουν την ποντιακή διάλεκτο. Τουλάχιστον στο τραγούδι Ναι, και στο τουλάχιστον θέατρο. τραγούδι, γιατί το τραγούδι μεταδίδει τη γλώσσα. Ναι, μόνο το τραγούδι μπορεί. Και να είμαστε λίγο και προσεκτικοί. Που εντάξει, έχουμε καλά στοιχεία στους στιχουργούς μας. Και στον Άκο του συγχωρεμένου, δηλαδή σε πολύ ωραία στοιχεία, και στον Βασίλη που είναι ζώντας ο άνθρωπος, και σε πολλούς άλλους. Και λαϊκούς δηλαδή που δεν έχουν γραφτεί τα ονόματά τους. Ναι, σωστά. Ήθελα να μου πεις πώς θυμάσαι που ζεις, που σε έχει κάνει. Εγώ, Ναι. Ή πόσα Γύρω τραγούδια ας πούμε, που είναι επίσημα καταχωρημένα. Ας πούμε από το γύρω βινίλιο. στις 18-19 έχω προσωπικές δισκογραφίες. Τελευταία έπαιξα για όλο τον πόντο 43 κομμάτια για μια δουλειά του Κυριακίδη, που είναι με τη Θωμαΐδα την Κιζηρίδου, που έκανα τη μουσική Ναι, ναι. του Στον DVD εκδοτικό οίκο του και, Κυριακή. ναι, και έπαιξα για όλο τον πόντο, το τελευταίο δηλαδή. Τώρα φαντάζομαι συμμετοχές. Επίσημα. Συμμετοχές Δεν- αρκετές είναι μαζί με τα θα είναι γύρω στις 45-50 δισκογραφίες κάπου εκεί μέσα. Ποιο Που είναι- άλλα σε 2-3 κομμάτια είναι γύρω στις 19-20 δισκογραφίες είναι προσωπικές. Ποιο είναι το κομμάτι έτσι που πραγματικά ακόμα λες το αγαπάω, γιατί όλα τα αγαπάς. Φαντάζομαι κάτι που έβγαλες μέσα από μέσα σου, όλα τα αγαπάμε. Αλλά είναι το κομμάτι το οποίο πιστεύεις ότι είναι ο Φάνης. Αυτό που έφτιαξες εσύ και αυτό είναι ο Φάνης. Σωστά είπες ότι όλα τα αγαπάμε, ναι, όλα τα αγαπάμε. Επειδή έχασα νωρίς τη μητέρα μου και αυτά, πιστεύω ότι το κομμάτι που με εκφράζει είναι γενικά ότι είναι για μάνα. Αλλά ένα κομμάτι που έγραψα με τον Γιώργο τον Νικολαίδη, το Μάνα Μάνα. Ένα πάρα πολύ ωραίο κομμάτι Το που με θυμάσαι. εκφράζει. Πώς πάει ο σκοπός, για θύμισε μου. Μάνα, μάνα, η καρδιά μου πονεμένο. Ένα ακόμα είχαμε γράψει πάλι Μάνα τέμονη ζωή και τεμόνη καμονή. Μασέρα σπάζνε την ψήμ και έρεται αμμό δαδί. Πάρα πολύ ωραίο κομμάτι. Είναι από τα κομμάτια δηλαδή που έτσι αγαπάω πάρα πολύ. Γιατί ήταν Θεωρείς ότι σε εκφράζει αυτό το κομμάτι. πάρα πολύ. Και μουσικά, όχι μόνο συναισθηματικά. Και μουσικά, κοίτα. Σίγουρα δηλαδή όταν παίζει μια προσωπικότητα, ξέρω εγώ, βγάζει και το χαρακτήρα του. Έτσι, ή οτιδήποτε δημιουργήσει ξέρω εγώ μουσικά, βγαίνει αυτό στη μουσική του. Βλέπεις άλλος παίζει, είναι νευρικός και παίζει νευρικά. Άλλος είναι ήρεμος, το βλέπεις παίζει, έχει μια πραότητα. Άλλος είναι ξέρω εγώ, πολύ χαλαρός, έχει μια χαλαρότητα. Αυτά έτσι είναι. Τώρα με ποιους συνεργάζεσαι, βλέπουμε συνεργάζεσαι με πολλούς τραγουδιστές. Με πολλούς. Διάφορους. Ναι, με Δεν πολλούς. υπάρχει αυτό πλέον το Όχι, όχι. σταθερό που Τα ήταν ραβωνιάσματα που λέμε και δίδυμα. τα παντρέματα και αυτά και οι δικηγόροι μετά. Όχι. Είμαι με όλους. Όλους τους αγαπάω και κοιτάζω να είμαι με όλους δίκαιος και αυτά και να παίζω με όλους. Και με το Στάθη και με τον Αλέξη τον Παρχαρίδη και με τον Θοδοσιάδη. Βέβαια με τον Θοδοσιάδη έχουμε λίγο παραπάνω παρελθόν και με τον Αλέξη βέβαια έχουμε παραπάνω παρελθόν. Αλλά έτυχε έτσι, έγιναν τα χρόνια και αυτά. Εγώ ήμουν αλλού, αυτός ήταν αλλού. Ίσως ήμασταν σήμερα και αυτά μαζί. Ομορά. Βλέπεις τον κόσμο, Πάπη τον Ιορδανίδη. αυτό που ήθελα να σε ρωτήσω και το έχω ρωτήσει και σε άλλους φλιζάριδες και τραγουδιστές. Εσύ έχετε ένα μοναδικό προνόμιο όταν είστε από πάνω. Τώρα εσύ που παίζεις λύρα, έτσι. Τι προνόμιο. Βλέπουμε πιο καλά τον κόσμο. Μπορείτε να κουρδίσετε εντός εισαγωγικών τον κόσμο, να τον βάλετε να τρέξει, να πάει αργά,
να τον σηκώσετε, να χαρεί, να στεναχωρηθεί, να. Μπορείς δηλαδή να τον κάνεις ό,τι θέλεις εκεί τη στιγμή. Ξέρεις, τους λέω στο σπίτι όταν φεύγω για δουλειά. Δεν θέλω να μου λέτε προβλήματα για προβλήματα. Γιατί βλέπεις η κοινωνία μας, όπου και να ανοίξει τηλεόραση και αυτά, συνέχεια για τα οικονομικά θα λένε, για προβλήματα θα λένε. Και οπότε επηρεάζει και εμάς. Και εμείς μέσα στους ανθρώπους είμαστε, δεν είμαστε ξέρω έξω. Λοιπόν, και η ψυχολογία είναι το βασικό. Εγώ το ρώτησα του Στάθη τον Νικολάηδη αυτό και μου είπε ότι είμαστε ψυχολόγοι του κόσμου. Ναι. Και εμείς όμως πρώτα πρέπει να έχουμε εμείς Ακούμε λέει απίστευτα πράγματα πάνω στην πίστα και πριν και κατά τη διάρκεια και μετά το χορό. Και έλα εσύ τώρα και κάνει αυτή τη δουλειά που κάνει ο Στάρης να τραγουδάει και να είναι με το χαμόγελο ξέρω στα χείλη. Ή ο Λιράρης ξέρω εγώ. Πάντως είχε αλλάξει τα τελευταία χρόνια με την κρίση. Αυτό μου το είπανε, ας πούμε έτσι. Καλή ώρα ο Στάθης και άλλοι μου το είπανε. Έχει αλλάξει πολύ η αίσθηση του κόσμου. Ακόμα και γελάνε που... περιστασιακά. Γελάνε εκείνη τη στιγμή και μετά με το που φεύγουν από το μαγαζί πάλι τα μούτρα κάτω. Καταλάβες. Έτσι μας εσείς το καταλαβαίνετε καλύτερα γιατί τους βλέπετε από πάνω, τους ελέγχετε εντός εισαγωγικών από πάνω. Υπήρχαν βραδιές, Γιώργο, που μπορεί να χορεύανε ακατάπαυστα. Υπήρχαν βραδιές που μπορεί να παίζαμε τουλάχιστον εγώ ό,τι ήξερα από επιτραπέζια ή από τα αργά τα καστρίδικα που λέμε, ξέρω εγώ. Ό,τι υπήρχε το είχα παίξει και δεν έβλεπα δηλαδή. Είναι ψυχολογία. Τα πάντα είναι ψυχολογία. Έρχεσαι στη δουλειά, άμα έχεις ψυχολογία, καλώς. Άμα δεν έχεις. Το καλοκαίρι, σε αυτά τα ωραία πανηγύρια που γίνονται στα γήπεδα των χωριών μας, ας πούμε, παντού, σε όλη τη Μακεδονία, τη Θράκη, που έρχονται και ξεντεμένοι, που μαζεύονται όλοι. Είναι λίγο καλύτερα τα πράγματα. Λίγο καλύτερα γιατί υπάρχει αυτή η ξενιασιά του καλοκαιριού. Και νομίζω ότι αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο αντίβαρο για το χειμώνα. Ειδικά για εμάς τους ποντίους. Ναι, σίγουρα. Πας στο χωριό, ένα μήνα είναι το πανηγύρι, μαζεύονται όλοι. Αυτή ωραία πέρασε, ξέρω εγώ γι' αυτά. Σε κρατάει. Ζεις λίγο με την ανάμνηση αυτή γι' αυτά. Και παίρνεις λίγο. Έτσι είναι. Και είναι και μια φθηνή διασκέδαση. Δεν υπάρχει πιο φθηνή διασκέδαση. Να έχεις τώρα μεγάλα ονόματα της μουσικής και να είναι με 10 ευρώ να είσαι όλο το βράδυ, έτσι. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι έχει αλλάξει δραστικά με την κρίση η συμπεριφορά του κοινού, του κόσμου. Πάρα πολύ. Παρ' όλα αυτά, παρά τη δυσκολία, έχουν συρρικνωθεί βέβαια, ειδικά το χειμώνα τα πράγματα, σε ό,τι αφορά την αναζήτηση μιας διασκέδασης. Θέλει όμως ο άλλος να ακούσει. Θέλει έστω και 1-2 ώρες να ξεχαστεί, να ξεφύγει. Αυτό που θέλει ο άλλος, καλύτερα να ψάξει να το βρει και λίγο μακριά. Πάλι θα πάω στην κουβέντα που είπαμε. Δεν μπορεί, συγγνώμη, κάποια μαγαζιά τα οποία δεν είναι με λάθος, ξέρω αυτά, να κάνουν βραδιές ποδιακές. Εντάξει. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Είναι κάποιοι χώροι που είναι κατάλληλοι. Έτσι. Τουλάχιστον εγώ για αυτά, γιατί μέσα σε αυτόν τον κόσμο ζω και εγώ, δεν είμαι κάπου αλλού. Έτσι και ζω και τη μέρα και το βράδυ. Λοιπόν, λέω τουλάχιστον να είναι λίγο πιο ανοιχτόφωτα αυτά τα μαγαζιά που πάμε. Μην είναι αυτά τα μαγαζιά, ξέρω εγώ, τα κακόφημα για αυτά και κάνουμε εκεί πέρα για να οικονομήσει ο μαγαζάτορας και να πάρουμε ένα 50 και ένα καυσάρικο στην τσέπη μας. Κατάλαβες. Αυτό, τουλάχιστον να υπάρχει. Ας πάει και 5 χιλιόμετρα. Τι έγινε. Δεν είναι κακό. Στον Πόντο έχεις φάει. Δεν έχω πάει, Γιώργο. Και είναι αμαρτία αυτό που λέω. Εντάξει, δεν είναι. Ο καθένας έχει τα προβλήματα. Στεναχωριέμαι για που το λέω. Θέλω να πάω να δω τα χωριά των παππούδων μου και αυτά. Αλλά δυστυχώς επειδή είμαι και στη δουλειά μου το πρωί, δεν μπορώ, είναι λίγο δηλαδή δύσκολα γι' αυτά. Μετά το καλοκαίρι έχω τις δουλειές μου, έχω τη σχολή, έχω και το μαγαζί μου ξέρω, εκεί στην Νικόπολη. Είναι λίγο περιορισμένος ο χρόνος. Και για την οικογένειά μου φυσικά. Πάρα πολύ. Βέβαια, πάρα πολύ. Να δω τη Ζαρτσουχαρά, από εκεί που ξεκινήσαν γι' αυτά, να δω Κάρς, να δω Σάντα. Εντάξει, γιατί κακά τα ψέματα, πιο πολύ Σάντα είμαστε. Μπορεί να λέμε ότι είμαστε ορτουλίδες και αυτά, αλλά βλέπω ότι η ψυχή τραβάει εκεί πέρα, ρε παιδί μου. Πώς θα γίνει. Φίλη μεριά. Από τη μαμά στο μέλλον. Βέβαια. Στη Σάντα, ξέρεις, γίνονται και τώρα κάποια έργα εξοραϊσμού που προσπαθούν να το έχουν φτιάξει το δρόμο. Παλιά ήταν και δύσκολα με το δρόμο, τώρα έγινε ο δρόμος. Είδαν οι Τούρκοι ότι ο κόσμος πηγαίνει. Σύντομα πιστεύω ότι θα γίνει και ένας πρότυπος οικισμός, έτσι που να αναστηλώσουν και τα σπίτια και τις εκκλησίες εκεί και να είστε τυχεροί οι Σαντέοι, γιατί μείνανε αρκετά. Η Σάντα είναι ένα κορφοβούνι εκεί, ξέρεις, μες στα βουνά που. Το μόνο που δεν πατήθηκε από Τούρκους, Δεν πατήθηκε. Μεγάλη ιστορία. Αυτοί οι άνθρωποι πνίξαν τα παιδιά τους για να παραμείνουν εθνικά Έλληνες και χριστιανοί. Είναι απίστευτο. Και ακόμα και σήμερα και στη Σάντα και αυτά, άμα πας εδώ στη Νέα Σάντα,
Και αυτά βλέπεις δηλαδή είναι ποντιάρες οι άνθρωποι. Τελείωσε. Είναι ποντιάρες και το έχουν δηλαδή. Μουχαπέτη, θα πας πέρα να δεις. Πάντως τώρα που λες για το Μουχαπέτη, επειδή εμείς προλάβαμε έστω και αργά, έστω και την τελευταία στιγμή, κάποιες στιγμές, είναι δυσάρεστο ότι δεν είναι τα Στεναχωριέσαι, Γιώργο. Ναι, εγώ τα στεναχωριέμαι αυτά. Ξέρεις γιατί δεν υπάρχει. Αυτό. Οι μερακλείδες που λέγαμε, έτσι. Και αυτό, αλλά ξέρεις και ο κόσμος είναι λίγο στενάχωρα. Αν μου πεις τώρα δεν μπορεί ο άλλος να πιει ένα τσιπουράκι, δεν έχεις διάθεση να το κάνεις. Μα είσαι έτσι στο να σου πω όμως κάτι, Φάνη. Παππούδες μας, οι προηγούμενες γενιές τώρα πέρασανε φίλιο κατοχή, περάσανε πίνες. Όχι αστεία τώρα. Το Μουχαπέτη, επειδή τους έδαινε σαν παρέα. Στο καλά καθούμενα, όχι ελάτε 10 η ώρα έχουμε Μουχαπέτη. Δεν είναι Μουχαπέτη αυτό. Αυτό τώρα με συγχωρείτε είναι κάτι άλλο, δεν είναι καμία σχέση. Βγάζανε τον πόνο τους, βγάζανε τη χαρά τους, βγάζανε την ελπίδα, βγάζανε σε ένα τραπέζι όλοι μαζί. Και τραγουδούσαν όλοι όπως μπορούσε ο καθένας. Δεν έχει σημασία τεχνική. Τι έβγαζες. Και έτσι φεύγαν όλοι ευχαριστημένοι. Δεν υπάρχει αυτό τώρα πλέον, ας πούμε, στο βαθμό τουλάχιστον που υπήρχε. Δηλαδή αυτό που λένε όταν ακούω, ας πούμε, έχουμε γλέτη παρακάθι, ξέρω εγώ Μουχαπέτη εκεί την ώρα, όλοι. Αυτό δεν είναι. Ας σου πω πώς νιώθω δεν εγώ. Το κατηγορώ, αλλά δεν είναι αυτό που ήταν, ας πούμε. Δεν είναι κάτι άλλο. Ναι, σίγουρα. Θα σου πω πώς νιώθω εγώ. Όταν με τόσες υποχρεώσεις και αυτά που έχω βάλει στη ζωή μου, ξέρω εγώ, τις έχω κάνει εγώ. Έτσι, δεν μου τις φόρησε κανένας. Λοιπόν, σκέφτομαι την Παρασκευή που θα έχω ένα κενό, ξέρω, και δεν θα παίξω κάπου, δεν κάνω κάποια εμφάνιση. Πώς θα πάω, ξέρω εγώ. Θέλω να πάω πολύ στο Τζάρτιλο. Τον πεθύμησα, ρε παιδί μου, τον Τζάρτιλο και αυτά. Και θέλω να πάω εκεί πέρα, μου θυμίσει, ξέρω εγώ, έτσι. Δεν μπορώ να πάω. Εντάξει. Και δεν βάζω ότι, ξέρω εγώ, έχω 5 φράγκα, ξέρω εγώ, να βάλω βενζίνη. Σκέψου έναν άνθρωπο που δεν έχει 5 φράγκα να βάλει βενζίνη, να πάει εκεί στο τέτοιο να πούμε. Ή υγραέριο τέλος πάντων, ή πετρέλαιο, ξέρω εγώ, ή ό,τι μέσο ξέρω εγώ έχει για να πάει. Πώς θα πάει στο Τζάρτιλο να το δει και να κάνει το Μουχαπέτη και να ακούσει αυτή η μυσταγωγία, αυτή η ομορφιά. Πώς θα το κάνει. Μετά σκέφτεσαι, λες, είμαι και κουρασμένος. Πώς θα πάω, ξέρω, πρέπει να ξενυχτήσω. Ή πού θα πάω. Το πρωί δουλεύω. Κατάλαβες. Και είναι και όλη αυτή η διάθεση που τα μέσα, ξέρω εγώ, συνέχεια βομβαρδίζουν με τον άνθρωπο και λένε αυτό κρίση. Ναι, εντάξει, κρίση ρε παιδιά, και να ζήσουμε κιόλας όμως. Πώς θα γίνει. Δεν μπορείς μέρα νύχτα και αυτά να με λες κρίση. Βλέπεις και οι μισθοί έχουν πέσει στο 50% σχεδόν. Ή δεν υπάρχουν καθόλου. Μην μιλάμε για 3, 4, 5. Ή δεν υπάρχουν καθόλου. Δεν υπάρχουν καθόλου. Κάποιον έχουν μειωθεί, κάποιον έχουν εξαφανιστεί ως μισθοί. Άλλοι να έχουν λίγοι χρόνια. Πλέον οι συνταξιούχοι ζουν τις οικογένειες. Συνταξιούχοι. Έτσι. Μετά άντε βρες η ψυχολογία να πας να πεις το παρακάθε Μουχαπέτη, ξέρω εγώ, ή το μάνα είναι η φέτεσόν. Το Μουχαπέτη. Τώρα είπες κάτι και θυμήθηκα ένα πρόσωπο το οποίο θα θέλαμε τα υπόλοιπα λεπτά που έχουμε, τα 3-4 λεπτά που έχουμε. Ξέρω για ποιο λες. Θα μας πεις ό,τι θες εσύ. Παυλίδης. Ναι. Πες ό,τι θέλεις. Γιατί νομίζω ότι ήσουν πολύ φίλος, πολύ στενός συνεργάτης μέχρι τέλος. Και οικογενειακός φίλος. Μέχρι τελευταία στιγμή. Γι' αυτά δεν ξέρω, ο Θόδωρος είναι ένα ξεχωριστό κομμάτι στη ζωή μου. Αν και γίνανε πολλές φορές προτάσεις από τον Ορφέα ακόμα να συνεργαστούμε με τον Θόδωρο, υπήρχαν άλλοι λόγοι που δεν μπορέσαμε να συνεργαστούμε. Τέλος πάντων, στο τέλος συνεργαστήκαμε. Ήρθαμε κοντά. Νομίζω ότι ήταν καλλιτέχνης. Ήταν γεννημένος καλλιτέχνης αυτός ο άνθρωπος. Και καλλιτέχνης δεν σημαίνει είμαι ο πιστιάρης, εγώ ο κουστούμάτος σου έτσι. Καλλιτέχνης για μένα είναι να είσαι ευαίσθητος, να αγαπάς τον κόσμο. Γιατί αυτός σε στηρίζει, αυτός σε ανεβάζει και αυτός σε κατεβάζει ό,τι ώρα θέλει. Και πολλές φορές λέω και συγγνώμη κιόλας, ότι άμα μας βάλουν ο κόσμος σε ένα βαρέλι μέσα και μας στήσουνε, θα πνιγούμε από τα σάλια του κόσμου. Γι' αυτό ήταν ο Θόδωρος. Ο Θόδωρος ήταν ο κόσμος, ήταν ο άνθρωπος, ήταν ο καλλιτέχνης και ο συνεργάτης ο τέλειος. Να σου πω ότι τελευταία που είχαμε πάει στο Bielefer, τελευταία εμφάνιση ξέρω, στην Γερμανία που είχαμε πάει, μέτωσε περισσότερα από αυτόνα. Να μου πεις είναι το οικονομικό, όχι. Για ποιο λόγο. Εγώ, ήθελε ο συνεργάτης του, αγαπούσε καταρχήν τον συνεργάτη του, τους συνεργάτες όλους. Είτε ξέρω, έπαιζε αρμόνι, είτε δράμψη, ξέρω, οπωσδήποτε ήταν στην παρέα. Υπήρχε. Δεν θα άφηνε την τσέπη του άδεια από το να είσαι ευχαριστημένος εσύ. Κάτι τέτοιο δεν έχει γίνει, δηλαδή σε πολύ λίγους συμβαίνει αυτό μεταξύ συναδέλφων.
Δεν ξέρω, ο Θόδωρος ήταν για μένα κάτι, ίσως είμαι λίγο υπερβολικός για το πρόσωπο του Θόδωρου, αλλά νομίζω ότι είναι κάτι ξεχωριστό για μένα. Πολύ μεγάλο. Και φωνή βέβαια, η οποία ήταν ή ποντιακή, έτσι. Και αυτά που έπρεπε να πει, τα έλεγε όπως ήθελε να πει λαϊκά, θα τα έλεγε λαϊκά. Λαϊκά. Ήθελε να πει ποντιακά, θα τα έλεγε ποντιακά. Ήθελε να πει, ξέρω εγώ, μικρασιάτικα, θα τα έλεγε μικρασιάτικα. Έτσι πως έπρεπε να τονιστούν και δεν άλλαζε τίποτα. Απλώς ήταν αυτό το χρώμα, αυτή τη χρειά, αυτό το γρέζο που είχε ο Θόδωρος στο ποντιακό. Που εμένα με. Και όσοι έχουμε συνεργαστεί, μας σήκωνε την τρίχα αυτό το πράγμα. Είναι αυτό που λέμε, και να κλείσουμε με αυτό, αρσενικός. Και λίγα είπες. Μια λέξη νομίζω τα λέει. Και λίγα είπες. Άρχοντας. Για μένα ήταν άρχοντας. Και προσπαθώ ό,τι μου δίδαξε και ό,τι έχουμε κάνει ξέρω, μαζί, σε κάτι ταιριάζουμε σε πάρα πολλά. Σε πολύ λίγα ήταν οι διαφορές μας, ξέρω εγώ. Και κοιτάζω δηλαδή να είμαι όσο μπορώ κοντά σε αυτό που έκανε. Σε αυτό το έργο που έκανε. Σου ευχόμαστε να τα καταφέρεις και να είσαι σύμφωνος με τις επιταγές και τον τρόπο έτσι που ο άνθρωπος αυτός, γιατί όλοι το λένε, ένας δοτικός άνθρωπος ο οποίος έδινε σε όλους, καταρχήν ένας που δεν είναι Τότε δεν το λέγανε όμως Γιώργο, μετά όταν πέθανε το λέγανε. Ένας που δεν είναι κομπλεξικός δεν έχει πρόβλημα να δώσει τα πάντα. Έτσι. Δεν φοβάται κανένα. Έτσι ακριβώς. Έβγαινε και τραγουδούσε και πιστεύω ότι... Δεν είχε κόμπλεξ, ναι, σίγουρα. Νομίζω ότι όταν τραγουδούσε εκεί τα χρόνια στην αυλαία, αυτά που θυμάμαι εγώ καλά τουλάχιστον τέλος πάντων, νομίζω ότι ήταν ο κυρίαρχος. Και γέφυρα βέβαια και για πολλούς, Έβαζε δηλαδή το κορμί του για αυτά να περπατήσουν πολύ από πάνω του. Το έκανε αυτό. Γιατί δεν είχε αυτό που λες. Την ανασφάλεια και το κόμπλεξ. Ναι, αυτό. Σου λέει είμαι αυτός που είμαι, μένα με αγαπάνε γι' αυτό και κακά τα ψέματα και αυτά. Το βασικότερο για μένα δεν πάει να παίζεις, να κατεβάζεις παπάδες στη λύρα, δεν πάει να είσαι Παβαρότη, δεν πάει να είσαι ό,τι θέλεις. Άμα δεν έχεις χαρακτήρα και δεν είσαι σοβαρός άνθρωπος στην κοινωνία σου, έτσι και σε αυτό που σε περιβάλλει και στον κόσμο που σε περιβάλλει και σε αυτό που αγαπάς, και αυτά είσαι ένα τίποτα. Έτσι είναι, κακά τα ψέματα. Χαρακτήρας. Φάνη, σε ευχαριστώ πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.